Για τις παραλίες της όμως η θάλασσα κρύβει πολλούς κινδύνους, με εκατοντάδες περιστατικά να καταγράφονται κάθε καλοκαίρι. Ηλικιωμένος με κινητικά προβλήματα σώθηκε στη Σωζόπολη Χαλκιδικής από ζευγάρι που έτυχε να γνωρίζει από παροχή πρώτων βοηθειών. Είδα ότι ήταν ένας κύριος, τον οποίο τον είχαν βάλει σε πλάγια θέση ασφαλείας. Ήταν μια κυρία η οποία γνώριζε πρώτες βοήθειες και ήταν συνταξιούχος νοσηλεύτρια. Και όπως μου είπε, του είχε κάνει κάρπα, τον έβγαλε έξω πνιγμένο, του είχε κάνει κάρπα και επανέφερε την αναπνοή του. Ο κύριος αυτός ανέπνεε πολύ λίγο, με δυσκολία και έβγαζε νερά από το στόμα. Στη συνέχεια του χορήγησα εγώ 100% οξυγόνο και μέσα σε 15 λεπτά επικοινώνησε με το περιβάλλον, άρχισε, άνοιξε τα μάτια του, μίλησε. Αυτά είναι τα βασικά εργαλεία σε κάθε πύργο, για κάθε ναυαγοσώστη. Φιάλι οξυγόνου και απεινιδωτής. Όταν κάποιος έχει πνιγεί, είναι πολύ βασικό να χορηγήσουμε 5 φυσίσεις με αυτό το εργαλείο, γιατί έτσι επανεκκινούμε την αναπνοή του. Αν δεν καταφέρουμε να τον επαναφέρουμε έτσι, χρησιμοποιούμε τον απεινιδωτή, γιατί έχει πάρθει καρδιακή ανακοπή και χορηγώντας του ρεύμα μπορούμε να τον επαναφέρουμε. Έχει σώσει πολλούς. Έκανα κάτι μαθήματα και εντάξει. Αλλά όχι σαν τον Χρήστο τώρα, ειδικός. Σε αρκετές περιπτώσεις η βοήθεια έρχεται από εθελοντές που έχουν τις απαιτούμενες γνώσεις για να σώσουν μια ζωή. Ξέρω και κάρπα και απεινιδωτή. Είναι πολύ καλό. Εύκολο είναι. Βέβαια είναι πολύ εύκολο. Βέβαια είναι εύκολο. Έχω βοηθήσει και έχω σώσει άτομα. Ο ναυαγοσώστης ξέρει, μάλιστα κάθε φορά μου λέει μου κλέβεις τους πελάτες. Κατά μέσο όρο, 373 άνθρωποι χάνουν κάθε χρόνο τη ζωή τους στις ελληνικές θάλασσες, ενώ το 80% των περιστατικών αφορά άτομα άνω των 60 ετών. Το 70% αυτών είναι Έλληνες, ενώ το 64% των πνιγμών γίνονται σε παραλίες που δεν υπάρχει φύλαξη ή ναυαγοσώστης.